Όταν ξημερώσει, αναρωτιόμαστε που θα μπορέσουμε να βρούμε φως σε αυτή την ατέλειωτη σκιά. Η απώλεια που κουβαλάμε μέσα μας, η θάλασσα που πρέπει να διαπλεύσουμε. Αψηφίσαμε την ουσία του προβλήματος. Μάθαμε ότι η σιωπή δεν συνεπάγεται πάντα ειρήνη και ότι οι νόρμες και οι αντιλήψεις του τι είναι δίκαιο δεν συνιστούν πάντα δικαιοσύνη. Κι όμως η αυγή ήταν δική μας προτού το εννοήσουμε. Με κάποιο τρόπο τα καταφέρνουμε, με κάποιο τρόπο αντέξαμε και γίναμε μάρτυρες ενός έθνους που δεν λύγησε, αλλά ακόμη δεν ολοκλήρωσε την πορεία του. Και όταν έλθει η μέρα, θα βγούμε από τη σκιά, φλεγόμενοι και ατρόμητοι. Η νέα αυγή χαράζει καθώς την απελευθερώνουμε, γιατί το φως υπάρχει πάντα. Αρκεί να είμαστε αρκετά γενναίοι για να το αντικρίσουμε. Αρκεί να είμαστε αρκετά γενναίοι για να γίνουμε φως.